Λοιπόν, παιδιά, να συστηθώ. Ονομάζομαι Μαστοράκης Γιώργος. Είμαι αναπληρωτής καθηγητής σε ένα ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα, το Τεχνολογικό Εκπαιδευτικό Ίδρυμα Κρήτης. Η σχολή μας είναι η Σχολή Διοίκησης και Οικονομίας και μπορούμε να κάνουμε μια συζήτηση, κάποιες ερωτήσεις που θέλετε να μου κάνετε σχετικά με τον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης και πώς αυτός μπορεί να επηρεάσει τη μελλοντική σταδιοδρομία κάποιων νέων. Οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις σας. Μπορείτε να μας πείτε κάποια στοιχεία για την ακαδημαϊκή και επαγγελματική σας πορεία? Ναι, βεβαίως. Εγώ ξεκίνησα τις σπουδές μου σαν ηλεκτρονικός μηχανικός και μηχανικός υπολογιστών. Άρα η βασική μου κατάρτιση είναι κυρίως ο τομέας της πληροφορικής και ο τομέας των ηλεκτρονικών, κατά κάποιο τρόπο. Στην πορεία έκανα μεταπτυχιακό δίπλωμα ειδίκευσης στις τηλεπικοινωνίες και στο επόμενο στάδιο έκανα ένα διδακτορικό δίπλωμα στα ασύρματα δίκτυα και στις τεχνολογίες διαδικτύου. Τώρα, αυτή τη στιγμή, ασχολούμαι ερευνητικά με το πώς θα μπορούσε ο τομέας της πληροφορικής να αξιοποιηθεί στην επιχειρηματικότητα. Γενικότερα, οι τεχνολογίες του διαδικτύου πώς θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν από τις εταιρείες, από νέες εταιρείες, αλλά και από υφιστάμενες οι οποίες δραστηριοποιούνται διαδικτυακά. Και παράλληλα είμαι διευθυντής του εργαστηρίου ηλεκτρονικής επιχειρηματικής ευφυΐας. Στο συγκεκριμένο εργαστήριο είμαστε 7 καθηγητές, ο καθένας ασχολείται με ένα συγκεκριμένο κλάδο και τα αποτέλεσματά μας τα δημοσιεύουμε σε επιστημονικά περιοδικά, όπως όλοι άλλωστε οι ακαδημαϊκοί, και έχουμε επίσης πάρα πολλούς φοιτητές και προπτυχιακούς και μεταπτυχιακούς οι οποίοι κάνουν τη διατριβή τους πάνω σε αυτό το τομέα. Θα θέλαμε να μας παρουσιάσετε ένα επάγγελμα που να έχει να κάνει με την τεχνητή νοημοσύνη και σύμφωνα με προβλέψεις αυτό θα έχει δυνατότητες επιχειρηματικής αποκατάστασης. Κατά τη γνώμη μου, ένα επάγγελμα το οποίο σχετίζεται με την τεχνητή νοημοσύνη είναι το επάγγελμα του αναλυτή δεδομένων. Καταρχήν, εισαγωγικά να σας πω ότι τα τελευταία 10 χρόνια έχουν εξελιχθεί αρκετά οι τεχνολογίες του διαδικτύου. Η πληροφορική και γενικότερα η πρόσβαση στο διαδίκτυο είναι πια στη ζωή μας. Όλοι χρησιμοποιούμε συσκευές πρόσβασης στο διαδίκτυο, από απλά κινητά τηλέφωνα, tablets, wearables, έξυπνα ρολόγια. Όλες πια οι συσκευές έχουν πια την τάση να συνδέονται στο διαδίκτυο. Αυτή λοιπόν η ραγδαία εξέλιξη του αριθμού των συσκευών που συνδέονται σε αυτή την υποδομή που λέγεται διαδίκτυο, αύξησε στην ουσία και τη διακίνηση των δεδομένων τα οποία μεταφέρονται από το ένα σημείο της συσκευής σε κάποιο άλλο. Προκύπτει λοιπόν η ανάγκη ότι κάποιοι θα πρέπει να έχουν τη δυνατότητα να αναλύσουν αυτά τα δεδομένα και να μπορούν να βγάλουν κάποια συμπεράσματα τα οποία θα είναι καλά για την επιχείρηση στην οποία εργάζονται. Άρα, πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό? Θα μπορούσε να γίνει πάρα πολύ εύκολα αν κάποιος έχει κάποιες βασικές γνώσεις πληροφορικής, να μπορεί να καταλάβει τι είναι αυτά τα δεδομένα τα οποία θα αναλύσει και να μπορεί να αξιοποιήσει μηχανισμούς έτσι ώστε να αυτοματοποιήσει στην ουσία τη δουλειά του. Δηλαδή να μπορεί να βγάλει αυτόματα συμπεράσματα αξιοποιώντας τεχνικές τεχνητής νοημοσύνης. Άρα, αν για παράδειγμα κάποιος μπορεί να χρησιμοποιήσει ένα λογισμικό το οποίο να του δώσει αυτόματα κάποιες συμβουλές επιχειρηματικές και εισάγοντας κάποια δεδομένα, τότε μπορεί να δώσει μια καλύτερη συμβουλή επιχειρηματική στην εταιρεία στην οποία δουλεύει. Όπως καταλαβαίνετε, ο τομέας αυτός είναι πάρα πολύ σημαντικός, διότι πια όλες οι εταιρείες, οι περισσότερες τουλάχιστον, διαφημίζονται στο διαδίκτυο, διαφημίζονται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, διαφημίζονται γενικότερα σε διαδικτυακά κανάλια, έτσι. Και αυτό θα εξελιχθεί περισσότερο στο μέλλον, άρα υπάρχει σίγουρα και θα υπάρχει η ανάγκη εξειδικευμένων επιστημόνων οι οποίοι θα μπορούν να κάνουν αυτή τη δουλειά. Για ποιους λόγους επιλέξατε να μας παρουσιάσετε το παραπάνω επάγγελμα? Θεωρώ ότι το συγκεκριμένο επάγγελμα έχει αρκετά καλές προοπτικές. Βλέποντας λίγο την εξέλιξη ερευνητικά και μπορώ να δω τα επόμενα 10 χρόνια ποιες θα είναι οι εξελίξεις και τι περιμένουμε να μας έρθει σαν τεχνολογία η οποία θα υλοποιηθεί και στην ουσία θα αξιοποιηθεί και από τις εταιρείες αλλά και προσωπικά. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι επαγγέλματα τα οποία σχετίζονται με όλη αυτή την ανάλυση των δεδομένων θα είναι
επίκαιρα και θεωρώ ότι την επόμενη δεκαετία όποιος ασχοληθεί με αυτό το τομέα θα έχει μια σίγουρη θέση εργασίας. Δεν είμαστε αρκετά πίσω όσο πιστεύουμε, όσο ενδεχομένως κάποιοι πιστεύουν στη χώρα μας. Εταιρείες οι οποίες διαφημίζονται διαδικτυακά κάνουν αυτή την ανάλυση των δεδομένων και χρειάζονται εξειδικευμένο προσωπικό το οποίο πρέπει να κάνει αυτή τη δουλειά. Ποιες μαθησιακές διαδρομές πρέπει να ακολουθήσει κανένας για το συγκεκριμένο επάγγελμα? Αρχικά πιστεύω ότι κάποιος θα πρέπει να έχει την τάση, την έφεση να μπορεί να ασχοληθεί με τον τομέα της πληροφορικής. Δηλαδή να τον ενδιαφέρει να ασχοληθεί με μαθήματα τα οποία σχετίζονται με την πληροφορική. Και τα μαθηματικά ενδεχομένως, διότι υπάρχουν πολλά στατιστικά στοιχεία τα οποία θα πρέπει κάποιος να μπορεί να τα αναλύσει. Άρα θεωρώ ότι στο επίπεδο που είστε εσείς θα πρέπει κάποιος, εφόσον είναι καλός στα μαθηματικά και στην πληροφορική, θα μπορεί να ακολουθήσει αργότερα στο πανεπιστήμιο ένα τέτοιο πτυχίο, ένα πτυχίο δηλαδή πληροφορικής ή ένα πτυχίο, αν θέλετε, οικονομικών, το οποίο όμως να έχει μέσα κάποιο τεχνολογικό, αν θέλετε, κάποια τεχνολογική εξειδίκευση, έτσι ώστε να μπορέσει να μπορεί να καταλάβει τι μελετάει, πώς να το μελετήσει και να βγάλει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Άρα θεωρώ ότι η κατάρτιση που πρέπει να έχει κάποιος είναι καθαρά γνώσεις μαθηματικών, γνώσεις πληροφορικής και κάποιες βασικές γνώσεις διοίκησης και οικονομίας, έτσι. Τις οποίες βέβαια αυτές τις γνώσεις παίρνει κάποιος από τη σχολή που θα ακολουθήσει στο πανεπιστήμιο ή στο αντίστοιχο ΤΕΙ τα επόμενα χρόνια. Πού μπορώ να βρω εκπαίδευση ή κατάρτιση σε αυτό το τομέα? Δυστυχώς, σε μεταλυκιακό επίπεδο δεν υπάρχει τέτοια εκπαίδευση αυτή τη στιγμή. Θα μπορούσε όμως να δημιουργηθεί ένα πρόγραμμα σπουδών ή αν θέλετε ένα πρόγραμμα κατάρτισης από φορείς όπως είναι το εμπορικό επιμελητήριο, όπως είναι γενικά φορείς που παρέχουν τέτοιου τύπου καταρτήσεις. Αλλά κατά τη γνώμη μου είναι πολύ σημαντικό κάποιος να σπουδάσει, να ακολουθήσει ένα τέτοιο πτυχίο, να εξειδικευτεί αργότερα σε ένα μεταπτυχιακό πάνω σε αυτές τις τεχνολογίες και να μπορεί να δώσει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα στην εταιρεία με την οποία θα συνεργαστεί ή αν θέλετε στον οργανισμό. Διότι κάποιος μπορεί να εργάζεται σε ένα δημόσιο φορέα, αλλά ακόμα και οι δημόσιοι φορείς μπαίνουν πια στη διαδικασία να αναλύσουν δεδομένα σε διάφορους κλάδους. Έτσι. Για παράδειγμα, η Περιφέρεια Κρήτης θα μπορούσε να αναλύσει δεδομένα με τους επισκέπτες που έρχονται στο νησί. Έτσι. Οπότε να μπορούμε να ξέρουμε τι τους ενδιαφέρει, τι θα μπορούσαμε να τους προσφέρουμε καλύτερο και μελετώντας όλα αυτά τα διαδικτυακά τους ίχνη, να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα τα οποία μετά στρατηγικά να πάρουμε τις αποφάσεις για την καλύτερη δυνατή παροχή υπηρεσιών σε αυτόν τον κόσμο ο οποίος έρχεται στην Κρήτη. Έτσι, σας φέρνω τώρα ένα παράδειγμα. Από την άλλη πλευρά, επιχειρηματικά, σίγουρα όσοι εργάζονται στο τομέα της επιχειρηματικότητας, είτε είναι ιδιοκτήτες εταιρείας είτε είναι εργαζόμενοι, πρέπει να μπορούν να παίρνουν τις κατάλληλες αποφάσεις για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα της εταιρείας. Και αυτό πάντα γίνεται με τα δεδομένα. Τα δεδομένα ποτέ δεν θα μας διαψεύσουν, πάντα θα μας δώσουν την εικόνα που πρέπει να έχουμε για να πάρουμε την καλύτερη δυνατή απόφαση. Ποιο είναι περίπου το πρόγραμμα σπουδών? Θεωρώ ότι μαθήματα πληροφορικής, μαθηματικών, όπως είπα, διαφορετικά μαθήματα που έχουν να κάνουν με το τεχνολογικό κομμάτι θα πρέπει να υπάρχουν. Θα πρέπει να υπάρχουν σίγουρα σε αυτό το πρόγραμμα σπουδών. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις για την παρακολούθηση του παραπάνω προγράμματος? Κατά τη γνώμη μου, πρέπει να υπάρχει η δυνατότητα από τους μαθητές ή τους φοιτητές παρακολούθησης εφόσον τους αρέσει, εφόσον είναι κάτι με το οποίο θέλουν να εξειδικευτούν. Έτσι. Από όσο γνωρίζω, εσείς είστε του τεχνολογικού τομέα, έτσι ασχολείστε με το κομμάτι περισσότερο της οικονομίας και της πληροφορικής, οπότε εφόσον έχετε επιλέξει ήδη στο Λύκειο να κάνετε αυτή την εξειδίκευση, θεωρώ ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό για εσάς να μπορείτε να ακολουθήσετε μετά αυτό το τομέα τεχνολογικά και στο πανεπιστήμιο. Υπάρχει πιστοποίηση? Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει και θα μπορούσαμε είτε με ένα πρόγραμμα σπουδών ή ένα πρόγραμμα κατάρτισης που θα παρέχει το πανεπιστήμιο, είτε με μια κατάρτιση, ένα πρόγραμμα κατάρτισης το οποίο θα μπορεί να το παρέχει ένας άλλος φορέας, να υπάρξει πιστοποίηση. Αλλά αυτή τη στιγμή
τουλάχιστον όσο γνωρίζω, δεν υπάρχει κάποια πιστοποίηση που μπορεί να πάρει κάποιος ο οποίος θέλει να ακολουθήσει κάτι τέτοιο. Είναι απαραίτητη η γνώση ξένων γλωσσών? Νομίζω ότι είναι απαραίτητη η γνώση ξένων γλωσσών, κυρίως των αγγλικών. Διότι πια τα πάντα, ό,τι μελετάμε, υπάρχουν διαθέσιμα σε εγχειρίδια, σε όλη η γνώση πια υπάρχει κυρίως στα αγγλικά. Άρα, αν θέλουμε να είμαστε καλοί σε αυτό που κάνουμε, πρέπει να γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, τουλάχιστον αγγλικά, έτσι ώστε να μπορούμε να καταλάβουμε και να ψάξουμε εξειδικευμένες πληροφορίες, οι οποίες θα μας δώσουν, αν θέλετε, το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Στο συγκεκριμένο επάγγελμα, ποιες δραστηριότητες εκτελούνται? Δραστηριότητες θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτός ο οποίος θα ασχοληθεί με την τεχνητή νοημοσύνη θα πρέπει καταρχήν να μπορεί να κάνει χρήση προγραμμάτων συγκεκριμένων λογισμικών και να μπορεί επίσης να αναλύει αριθμούς. Έτσι, άρα θα πρέπει στην ουσία να ασχολείται, να δραστηριοποιείται σε ένα τομέα ο οποίος θα έχει συνεργασία με άλλους αναλυτές, να μπορεί να μελετήσει γραφήματα, να μπορεί να βγάλει μια, αν θέλετε, καλύτερη γνώση για το πώς θα πάει η πορεία της εταιρείας μελετώντας όλες αυτές τις πληροφορίες, αλλά σίγουρα πρέπει να ασχοληθεί με την ανάλυση γραφημάτων, με την ανάλυση στατιστικών δεδομένων και το πώς θα εξάγει αυτή τη γνώση είναι καθαρά θέμα ανάλυσης και το πώς βοηθούν οι αλγόριθμοι τεχνητής νοημοσύνης έτσι ώστε αυτό να γίνει αυτοματοποιημένα. Δηλαδή να μπορεί κάποιος πολύ εύκολα να βγάλει ένα συμπέρασμα με τη βοήθεια του ηλεκτρονικού υπολογιστή και με κάποιο συγκεκριμένο λογισμικό το οποίο χρησιμοποιεί μηχανισμούς τεχνητής νοημοσύνης. Διότι στην ουσία στην τεχνητή νοημοσύνη αυτό που περιμένουμε είναι ότι πολλές από τις σκέψεις ή από τις διεργασίες που κάνει ένας άνθρωπος τις αναλαμβάνει πια ο υπολογιστής. Έτσι, άρα, αν μπορούμε όλα αυτά τα οποία εξάγουμε με το μυαλό μας ή βγάζουμε σαν συμπεράσματα να μας βοηθήσει ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής και να τα κάνει αυτοματοποιημένα, τότε σίγουρα είναι μια πολύ καλή βοήθεια. Ποιες είναι οι προοπτικές απασχόλησης? Όπως είπα και πριν, θεωρώ ότι οι προοπτικές για την απασχόληση των νέων οι οποίοι θα ασχοληθούν με αυτό το τομέα είναι τεράστιες. Σχεδόν όλες οι επιχειρήσεις και όλοι οι οργανισμοί πια είναι απαραίτητο να δραστηριοποιούνται διαδικτυακά. Άρα, σίγουρα θα χρειαστεί αρκετός, σε εισαγωγικά κόσμος, αρκετοί εργαζόμενοι οι οποίοι θα μπορούν να κάνουν αυτή την εργασία. Άρα, αν με ρωτάτε για τις προοπτικές, θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή ο συνδυασμός επιχειρηματικότητας με πληροφορική, marketing με πληροφορική, γενικά τεχνολογίες, οικονομίας και διοίκησης με πληροφορική είναι ο καλύτερος δυνατός συνδυασμός για να σας δώσει πολύ καλές δυνατότητες εργασίας στη χώρα μας. Ποιες είναι οι επιχειρήσεις που αναζητούν προφίλ επαγγέλματος όπως αυτό που περιγράφετε? Κατά τη γνώμη μου, οι επιχειρήσεις που μπορούν να αναζητήσουν εργαζόμενους σε αυτό το τομέα μπορεί να είναι οποιαδήποτε εταιρεία έχει παρουσία στο διαδίκτυο, που πια είναι μικρές, μεσαίες, μεγάλες και σχεδόν όλων των κλάδων. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή όλες οι εταιρείες, από τις πιο μικρές μέχρι τις πιο μεγάλες, κάνουν καμπάνιες marketing χρησιμοποιώντας το διαδίκτυο ή τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Άρα, είναι σημαντικό ότι αυτό το επάγγελμα θα είναι χρήσιμο για όλες τις επιχειρήσεις και όλους τους οργανισμούς. Όχι μόνο για την επιχειρηματικότητα, αλλά και για τους δημόσιους φορείς, έτσι. Και για άλλους οργανισμούς οι οποίοι θέλουν πια να είναι σύγχρονοι και να μπορούν να παρέχουν σύγχρονες υπηρεσίες. Άρα, με λίγα λόγια, η απάντηση είναι ότι είναι τεράστια η γκάμα των επιχειρήσεων που μπορούν να απασχολήσουν αποφύτους σε αυτούς τους τομείς ή εξειδικευμένους επιστήμονες που ασχολούνται με την πληροφορική και πιο συγκεκριμένα με την τεχνητή νοημοσύνη, και αυτό ακριβώς δίνει την τεράστια προοπτική που σας είπα πριν. Δηλαδή, θεωρώ ότι τα επόμενα 10 χρόνια, όποιος ασχοληθεί με αυτό το τομέα, έχει σίγουρη εργασία. Είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε ερευνητικά αυτή τη στιγμή, υπάρχει ήδη σε εμπορική αξιοποίηση, αλλά θεωρώ ότι θα είναι τεράστια η ζήτηση πάρα πολύ σύντομα για εξειδικευμένους ανθρώπους, εξειδικευμένους επιστήμονες οι οποίοι θα κάνουν αυτή τη δουλειά. Ποια είναι η εξέλιξη σταδιοδρομίας για το συγκεκριμένο επάγγελμα? Κάποιος που μπορεί να ασχοληθεί με αυτό το τομέα
Σίγουρα μπορεί να έχει μια εξέλιξη στην εταιρεία στην οποία εργάζεται. Έτσι. Σίγουρα υπάρχουν διαφορετικά τμήματα τα οποία κάνουν αν θέλετε, αυτές τις διεργασίες, ανάλυση δεδομένων. Άρα μπορεί κάποιος να εξελιχθεί διοικητικά, αν θέλετε, να εξελιχθεί μέσα από την εταιρεία στην οποία δουλεύει, στην οποία θα εργαστεί αργότερα και να εξελιχθεί σε διάφορα επίπεδα ιεραρχίας. Πάντα η εξειδίκευση θα υπάρχει, πάντα θα δημιουργούνται νέοι μηχανισμοί, νέες τεχνολογίες τις οποίες θα μπορεί κάποιος να μάθει και όσο και αν μεγαλώσουμε, πάντα θα έχουμε να μαθαίνουμε νέα πράγματα, διότι αυτά εξελίσσονται ραγδαία. Εγώ να σας ευχαριστήσω για αυτή τη σύντομη συνάντηση που είχαμε και για τις ερωτήσεις τις οποίες προετοιμάσετε. Ήταν πάρα πολύ καλές, στοχευμένες σε αυτό το αντικείμενο και μια συμβουλή από μένα, εφόσον έχετε ακολουθήσει ήδη και το κομμάτι, το τομέα, αν θέλετε, της πληροφορικής, προσπαθήστε να το σπουδάσετε, δηλαδή να βρείτε μια σχολή η οποία να σας προσφέρει τη δυνατότητα να πάρετε ένα πτυχίο ανώτατης εκπαίδευσης σε αυτό το τομέα και να το εξειδικεύσετε. Δηλαδή, αν κάποιος, γιατί σε ένα πρόγραμμα σπουδών, κάποιος ακολουθεί κάποια βασικά μαθήματα πληροφορικής, γενικότερα μαθηματικών, υπάρχει ένα πλούσιο πρόγραμμα σπουδών σε κάθε πτυχίο. Στο πρόγραμμα σπουδών, έτσι. Αν όμως κάποιος εξειδικευτεί πιο συγκεκριμένα σε μηχανισμούς τεχνητής νοημοσύνης και πώς μπορεί να αξιοποιηθεί με εφαρμογή, ειδικά στην επιχειρηματικότητα, νομίζω ότι θα του δώσει μια προστιθέμενη αξία. Άρα, εφόσον είστε στην ουσία μαθητές που ήδη έχετε επιλέξει να ακολουθήσετε αυτόν τον κλάδο, κατά τη γνώμη μου, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να το συνεχίσετε, να το εξελίξετε, συνέχεια να προσπαθείτε να μαθαίνετε να παίρνετε νέα γνώση και να εξειδικεύεστε όσο δυνατόν περισσότερο, κάνοντας αργότερα και κάποιο μεταπτυχιακό δίπλωμα ειδίκευσης. Αυτό σίγουρα θα σας δώσει τα προσόντα για να έχετε μια, αν θέλετε, καλύτερη πορεία και μια καλύτερη ζωή. Οπότε σας ευχαριστώ για το χρόνο. Ευχαριστώ.